Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και ζω στην αρχαιότερη πρωτεύουσα της Δύσης. Ήμασταν Μητρόπολη όταν η Νέα Υόρκη δεν υπήρχε, ενώ το Λονδίνο και το Παρίσι ήταν μικρές ασήμαντες πόλεις. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος, ανήκω στον αρχαιότερο πολιτισμό της Ευρώπης, αυτό τον πολιτισμό που μας επέτρεπε να μιλάμε ελληνικά όταν όλοι οι άλλοι βολεύονταν με λατινικά. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και μιλώ μία γλώσσα που ήταν η γλώσσα της διπλωματίας στην αυλή της Μεγάλης Εκατερίνης. Αυτή τη γλώσσα που προσέφερε στην Ιταλία τη μουσική, λογοτεχνική και θεατρική της παράδοση. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και ζω σε μια πόλη που στα 600 χρόνια της Ιεράς Εξέτασης δεν άναψε ποτέ η πυρά για το κάψιμο ανθρώπων και που ποτέ η Ισπανική Ιερά Εξέταση δεν κατάφερε να συστήσει ένα ιερό δικαστήριο. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και ζω σε μια πόλη που ανοίγαγε τη φιλοξενία και την ανοχή σε σήμα αναγνωρισιμότητας. Μια πόλη που οι αρχαίοι θεοί συμβιώνουν με τους νέους. Οι ψυχές είναι τόσο μεγάλες που να χωράνε όλους και να αγαπάνε όλους. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και ζω σε μια πόλη που εφήρε τον καφέ σε αναμονή. Τον καφέ που κερνάς σε κάποιον άγνωστο που δεν θα γνωρίσεις ποτέ, ώστε κανείς να μην νιώσει τόσο φτωχός που να στερήσει από τον εαυτό του έναν καφέ. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και ζω σε μια πόλη που στη μέγιστη λάμψη και ισχύ της ποτέ δεν εισέβαλε με τη δύναμη των όπλων σε άλλα έθνη για να τα υποτάξει και να τα κατακτήσει. Τα κατακτήσαμε πάντα με τον πολιτισμό μας, την αγάπη μας και το τραγούδι μας. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και ζω σε μια πόλη που μόνο αυτή μαζί με το Παρίσι έδωσε νόημα στο φλανέρ, το περπάτημα για το περπάτημα, για τον θαυμασμό και την απόλαυση του ανθρώπινου τοπίου της ζωής. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και κατέχω τόσο το παρελθόν όσο το μέλλον, αφού αυτή είναι μια πόλη που όλα αρχίζουν και όλα τελειώνουν. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και το πεπρωμένο μου έχει ανατεθεί στην ακεραιότητα ενός αυγού θαμμένου από το μάγο Βιργίλιο στα έγκατα της γης, γιατί η ζωή, αν δεν έχει μαγεία, δεν αξίζει να τραγουδηθεί. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και έχω στο σώμα μου όλα τα τραύματα και όλους τους πόνους της Ίσιδας που ψάχνει το σώμα του Όσιρη. Το σώμα αυτό που δεν έχει ποτέ ανασυνθεθεί, προσπαθώ να αναγεννήσω με επισκέψεις στα 7 προσκυνήματα. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και κατοικώ σε μια πόλη που γεννήθηκε από μια σιρήνα, που πέθανε από το καημό της που δεν κατάφερε να κατακτήσει τον Οδυσσέα, γιατί η ευθεία δεν παραπλανήθηκε από το πάθος αγνώντας το τι αποποιήθηκε. Εγώ είμαι Ναπολιτάνος και κατοικώ σε μια πόλη για την οποία ο Χάνς Κρίστιαν Άντερσεν, θαυμαστός εφευρέτης παραμυθιών, ερχόμενος να μας βρει από τα κρύα φώτα του βαθύτατου βορρά, φεύγοντας είπε «Όταν πεθάνω θα επιστρέψω σαν φάντασμα στην Νάπολη, γιατί εδώ η νύχτα είναι απερίγραπτα ωραία». Θα μπορούσα να συνεχίσω κατά βούληση, μα όντας Ναπολιτάνος δεν μπορεί ο νους μου να μην πάει σε αυτόν που γεννιέται Μποργέτσιο και τους όμοιους του. Εμείς δεν μπορούμε να μισήσουμε τόσο. Εμείς αγαπάμε το θάρρος της ηρωνίας και σε όποιον να μας έβρισε από τις κερκίδες κάποιου σταδίου λέγοντας «Ναπολιτάνοι, σας μισούμε όλους», προτιμήσαμε σαν απάντηση ένα ηρωνικό «Η Γιουλιέτα είναι μια καριόλα». Ο Σέξπιρ δεν προσβλήθηκε. Οι ηλίθιοι δεν κατάλαβαν. Όλος ο κόσμος γέλασε.